Αμπρούς εδώ πέρα. Ναι, παρακαλώ. Κορυδαλός. Ο Τάφ Σακούλας έμαθε για τις μίξες. Τι... Ποιες μίξες? Για τις μίξες, ρε μαλακά. Τι εννοείς? Πώς... Πώς το επέτρεψες αυτό? Τις είδε κατά το θρανείο. Ξέρει τίποτα άλλο? Ναι, ξέρεις, με ρώτησε και του είπα ότι είναι το φετίβ μας. Αρκετά. Αφήστε μας μόνους. Από την κόρη σίγουρα. Ναι, φύγετε. Άραξε την πέτσα σου, Ιωάννη. Δεν ήταν τόσο σοβαρό. Έλα, δεν χρειάζεται να το κάνεις αυτό. Βάλ' το παλούκι μέσα, ρε μαλάκα. Εσύ το προκάλεσες αυτό. Εγώ απλά κάνω το σωστό για να ζήσω. Δεν έπρεπε ποτέ να φανερώσω το μυστικό μου για τις μίξες. Ιωάννη, αυτό που κάνεις δεν είναι σωστό. Εγώ απλώς το είπα στο διευθυντή γιατί αυτό ήταν το σωστό. Γιατί το κάνεις αυτό? Είσαι ανώμαλος, Γιάννη, με αηδιάζεις. Πώς γίνεται να τρως τις μίξες σου ενώ εκεί μέσα υπάρχει τόση βρώμα? Μέχρι και εγώ τρόταν είχα με όλο αυτό. Σε κάνει καλύτερο από μένα. Αλλά μπορώ να γίνω! Αν αυτό θελήσω, ο Θεός μου έδωσε μια ευκαιρία να ζήσω. Και ίσως θα έπρεπε να σου δώσω και σένα αυτή την ευκαιρία. Άκου Γιάννη, ήταν όλο ένα λάθος. Δεν ήθελα να το πω στον διευθυντή. Δεν ήθελα να με καρφεί. Φάε τις μίξες σου. Μπροστά σε όλους. Ή πέθανε. Αμπρουζία. Δεν ήταν όλα μια παρεξήγηση. Θα φάω τις μίξες μου. Θα φάω. Θα υποκύψω. Αλήθεια στο λέω. Μπροστά σε όλους. Θα είναι πολύ βρωμερές και μπαύρες. Θέλω να μου δώσεις το λόγο σου. Ωραία. Θέλω να μου δώσεις το λόγο σου! Σου το ορκίζομαι, Αμπρουζή. Μα την Παναγία, θα φάω τις μίξες μου. Θα είναι πολύ βρωμερές. Ορκίζομαι. Σε παρακαλώ, άσε με να φύγω. Παρακαλώ. Τι ωραία που είναι τα βυζιά σου. Καλά. Σε έχω συγχωρέσει. Ναι ρε, πούστινε. Το μόνο που σου εύχομαι είναι ο άρχοντας της μίξας να κάνει το ίδιο. Και Γιάννη, ξέχασα να σου πω κάτι. Ακόμα προτιμάω τα νύχια απ' τις μίξες. Hit the block and sell drugs, that's exactly how it was. Take the Sprite and take the codeine and I pull me up a cup. Get a Molly, drink on mud and smoke some butters, how it was. Last night we